Έχετε αναρωτηθεί ποτέ ποιο είναι το πρώτο αυτοκίνητο που κατασκευάστηκε στην Ελλάδα? Ποια χρονολογία? Ποιος το κατασκεύασε? Ποιος ήταν αυτός όπου κατάφερε να παντρέψει σασί με κινητήρα? Μπροστά μου έχω το βιβλίο «Η ιστορία του αυτοκινήτου στην Ελλάδα» και πηγαίνω στη σελίδα 116 και διαβάζω. Ο Θεολόγου θεωρείται ο πρώτος που εφάρμοσε κινητήρα σε πλαίσιο και κατά τεκμήριο ο πρώτος κατασκευαστής αυτοκινήτου στην Ελλάδα. Ο Νίκος Θεολόγος ήταν αυτός που έφτιαξε το πρώτο αυτοκίνητο στην Ελλάδα. Ένα αυτοκίνητο που είναι εξαφανισμένο. Κανένας δεν γνωρίζει που βρίσκεται. Και σήμερα θα γράψουμε ιστορία. Θα γράψουμε ιστορία διότι θα μάθετε πού βρίσκεται αυτό το αυτοκίνητο, πότε ξεκίνησε η κατασκευή του, πότε ολοκληρώθηκε και σε ποιον ανήκει. Και αυτό το αυτοκίνητο μπορούμε να σας το δείξουμε. Ποιος είναι ο Νίκος Θεολόγος και ο Νίκος Θεολόγος του σήμερα? Ο Νίκος Θεολόγος του σήμερα είναι ένας αρχιτέκτονας, ο οποίος ασχολείται με σχεδιασμό, κατασκευή, μελέτες από σπίτια, μαγαζιά, αυτοκίνητα, όπως θα δείξουμε και πιο μετά. Και η σχέση μου με τον Νίκο τον Θεολόγο του Χαραλάμπους, γιατί έχουμε και το ίδιο επίθετο και πατρόνυμο. Ο παππούς δηλαδή. Είναι ο παππούς. Ο παππούς ήταν ένας πολυπράγμων τύπος, ο οποίος, όπως φαίνεται και από τις μαρτυρίες, από τις φωτογραφίσεις και από τα διάφορα στοιχεία που έχουμε, είχε φτιάξει το πρώτο ελληνικό αυτοκίνητο και το πρώτο εργοστάσιο αυτοκινήτων στην Ελλάδα το 1906. Πότε γεννήθηκε ο παππούς, πού γεννήθηκε και πότε ήρθε στην Ελλάδα? Ο παππούς γεννήθηκε στην Ελλάδα το 1879, όπου κάποια στιγμή, δεν ξέρω πότε ακριβώς, είχε πάει στην Αμερική, όπου έμενε στην Αμερική και εργαζόταν στην Αμερική. Εργαζόταν με τον Ford και έφτιαχναν αυτοκίνητα Ford. Έτσι. Από εκεί κόλλησε και το μικρόβιο της κατασκευής ενός αυτοκινήτου. Έτσι. Από εκεί κόλλησε και το μικρόβιο της κατασκευής ενός αυτοκινήτου και προφανώς το 1906 που ήρθε στην Ελλάδα είχε το όραμα να φτιάξει στην Ελλάδα κάποια βιομηχανία αυτοκινήτων με ελληνικά αυτοκίνητα. Ήταν ένας άνθρωπος, όπως σου είπαμε, μεγάλο όραμα, είχε έτσι γενικά πολλές ιδέες, ήταν πολυπράγματα, ήταν εφευρέτης. Είχε βρει αυτό στις πόρτες από τα αυτοκίνητα, τις φυσαρμόνικες που είχαν τα λεωφορεία. Είχε βρει πάρα πολλά πράγματα, είχε φτιάξει ακόμα και κινητήρα με νερό, δηλαδή ατμοκινητήρα, για να βάλει σε αυτοκίνητα. Είχε πάρα πολλές ιδέες από ό,τι θυμάμαι, γιατί εγώ τον έζησα τον παππού, πέθανε μεγάλος, πέθανε 103 χρονών το 1984, ήμουν εγώ 20. Και έτσι τον έζησα από κοντά, ήταν πολύ ωραίος τύπος, πολύ δραστήριος, πολύ ζωντανός με τα τελευταία του χρόνια. Και γενικά, άμα καθόσουν μαζί του, είχες να μάθεις πολλά πράγματα και να ακούσεις. Το πρώτο αυτοκίνητο πότε κατασκευάστηκε? Κοίταξε, ο παππούς ήρθε το 1906. Την πρώτη φορά που ήρθε στην Ελλάδα εγκαταστάθηκε στη Λάρισα για κάποιο διάστημα. Προφανώς δοκίμασε εκεί να ξεκινήσει να φτιάχνει κάτι. Και μετά ήρθε στην Αθήνα, το 8 περίπου εκεί, όπου ξεκίνησε να φτιάχνει το πρώτο ελληνικό αυτοκίνητο, αυτό το οποίο έχουμε κιόλας στη διάθεσή μας. Πρώτο ελληνικό αυτοκίνητο το οποίο έχουμε εδώ και το ανακατασκευάζουμε. Είναι αυτό. Είναι αυτό.
είναι αυτό. Άρα ξεκίνησε η κατασκευή του το 1908. Εκεί περίπου. Τότε αυτή η σειρά αυτοκινήτων που έφτιαχνε, τα οποία ήταν, ας πούμε, σπορ μικρά αυτοκίνητα, είχαν όλα κινητήρες από μηχανές. Εδώ έχουμε ο κινητήρας. Εδώ έχουμε τον κινητήρα του αυτοκινήτου, έτσι, ο οποίος είναι BSA. Εδώ φαίνονται τα πετάλια, τα οποία ήταν Γκάζι φρένο. Ναι. Εδώ τι έχουμε? Αυτό είναι ένα φανάρι από BSA. Την εποχή εκείνη δεν υπήρχε ρεύμα, έτσι, ηλεκτρικό δηλαδή, και τα φανάρια ήταν όλα από σετιλίνη. Το οποίο φανάρι αυτό είχε βασικά ένα φως σας για να σε βλέπουν, όχι για να βλέπεις, για να μην πέσει κάποιος πάνω σου. Αυτή είναι η αλυσίδα. Μετάδοση με αλυσίδα. Ναι, αυτό το τιμόνι του αυτοκινήτου. Εδώ είναι το ταμπλό του αυτοκινήτου. Το ταμπλό ξύλινο, έτσι, χωρίς ξύλινο, το οποίο ευτυχώς σώθηκε ξύλο, γιατί τα ξύλινα κομμάτια τα περισσότερα δεν έχουν σωθεί, γιατί έχουν φαγωθεί από το... Πώς βρέθηκε το αυτοκίνητο αυτό? Γιατί είναι ένα αυτοκίνητο το οποίο οι περισσότεροι δεν το γνωρίζουν. Δεν το γνωρίζουν, και θα εμφανιστεί τώρα ξαφνικά ένα όχημα από το 1908 στο 2020. Πού το βρήκατε, πώς εμφανίστηκε? Το αυτοκίνητο αυτό υπήρχε σε ένα γκαράζ στο πατρικό μας σπίτι, στο Κεραμικό, όπου εκεί μάλιστα έχει πέσει και το υπόστεγο και έχει καταπλακώσει ένα σωρό πράγματα πολύ παλιά. Μεταξύ αυτών ήταν και το αυτοκίνητο. Κατορθώσαμε να το μαζέψουμε κομμάτια ό,τι μπορέσουμε να σωθούμε. Ευτυχώς έχουν σωθεί τα μεταλλικά κομμάτια, κάποια ξύλινα κομμάτια, γιατί ο σκελετός, όπως φαίνεται εδώ και στη φωτογραφία, όπου αυτός είναι ο παππούς, έτσι. Έχουμε αυτή τη φωτογραφία ευτυχώς που φαίνεται που το φτιάχνει. Παρατηρούμε ότι ο σκελετός εδώ είναι ξύλινος. Όλο αυτό εδώ πέρα το πράγμα είναι ξύλινο. Έτσι. Και το φτιάχνε πάνω στο σασί, το μεταλλικό, έβαζε τον κινητήρα. Σε κάποια αυτοκίνητα που είχε φτιάξει δείχνει ότι είναι και ο κινητήρας πίσω. Δεν ξέρω, το έκανε προφανώς πειραματισμούς και ο ίδιος. Έτσι. Πόσα αυτοκίνητα σαν και αυτό κατασκεύασε? Πρέπει να ήταν 4-5. Δεν ήταν πάρα πολλά, γιατί εκείνη την εποχή κιόλας δεν είχαν και όλοι τα λεφτά να πάρουν αυτοκίνητο. Σύντομα ότι όλα τα αυτοκίνητα γινόντουσαν παραγγελία. Από το 2014 και ύστερα ο παππούς το εξέλιξε και άλλο το θέμα αυτό και έφτιαξε πάρα πολλά αυτοκίνητα, τα οποία όμως ήταν επαγγελματικά. 1908 ξεκίνησε, ολοκληρώθηκε πότε και πώς? Ολοκληρώθηκε περίπου γύρω στο 1914 και το λέω αυτό για τον εξής λόγο. Έχει βρεθεί ένα χαρτί του τελωνίου, το οποίο δείχνει ότι το 1914 ο Νίκος Πτωλόγος είχε φέρει από την Αμερική ένα κυβότιο με ανταλλακτικά αυτοκινήτων κτλ. Ήταν και δισεύρετα. Ήταν και δισεύρετα προφανώς. Έχει σωθεί και το χαρτί του τελωνίου που είχε πληρώσει το δασμό και έλεγε τα ανταλλακτικά. Και υπάρχει και ένα χαρτί επίσης του 1914 που δείχνει, είναι μια σύμβαση του παππού μου με την Ford Italy μάλιστα, επειδή η Ιταλία ήταν πιο κοντά από την Αμερική, γιατί προφανώς είχε πρόβλημα με τα ανταλλακτικά που τα έφερνε από την Αμερική και έτσι έκανε με την Ιταλία για να μπορεί να είναι δίπλα και να έρχονται πιο εύκολα και ίσως και για λόγους οικονομίας να είναι πιο λίγα τα μεταφορικά. Έτσι από το 2014 και ύστερα αρχίζει μια ουσιαστική συνεργασία του παππού με τον Ford, που έτσι κι αλλιώς ήταν συνεργάτες, γιατί όλα τα αυτοκίνητα που έφτιαχνε μετά, που ήταν επαγγελματικά, λεωφορεία, φορτηγά κτλ., είχαν όλα κινητήρες Ford. Έτσι, και κάποια κομμάτια Ford έφερνε, έτσι, τα οποία είχαν πάνω. Άρα κατασκεύασε 4-5 αυτοκίνητα, ναι, και αμέσως μετά ξεκίνησε την κατασκευή επαγγελματικών κινητήρων, λεωφορείων. Μεγάλα αυτοκίνητα, τα έχουν σωθεί ευτυχώς όλα φωτογραφικά. Έτσι, και προφανώς παράτησε τα αυτοκίνητα αυτά τα μικρά, γιατί δεν υπήρχε και αντικείμενο, έτσι, γιατί τώρα να φανταστούμε, ας πούμε, ξαφνικά το 1914 να βγει κάποιος στον δρόμο με ένα αυτοκίνητο, ας πούμε, θα τον κοιτούσαν καλά-καλά, σίγουρα, ναι, σίγουρα τον κοιτούσαν καλά-καλά.
Νίκο, πες μας λίγο, μίλησέ μας για το αυτοκίνητο, δηλαδή για τους τροχούς, για το σασί, για τις ενώσεις που έχουν τα μεταλλικά στοιχεία μεταξύ τους. Κοίταξε, υπήρχαν μεταλλικά στοιχεία και ξύλινα στοιχεία, έτσι. Λοιπόν, το μεταλλικό στοιχείο που είναι το σασί, έτσι, αυτό εδώ, ήταν καθαρά κατασκευή του παππού, γιατί ήταν και καθαρά η δουλειά του. Αυτό έφτιαχνε σασί, αμαξώματα κτλ. Οι ρόδες αυτές που έχει το αυτοκίνητο του συγκεκριμένο είναι από ένα ιταλικό αυτοκίνητο που λεγόταν Όταβ. Προφανώς τις είχε φέρει από Ιταλία. Ο σκελετός, όπως είδαμε και στο σχέδιο, ήταν ξύλινος, όπως τον φτιάχνει εδώ τώρα και ο κ. Χρήστος. Το ψυγείο που δείχνει εδώ μπροστά, που έχει ας πούμε το αυτοκίνητο, το οποίο είναι αυτό εδώ που βλέπουμε. Είναι καθαρά και μόνο ήταν καθαρά διακοσμητικός λόγος για να μην είναι το αυτοκίνητο κενό. Γι' αυτό έχει μια φωτογραφία που δείχνει ένα άλλο αυτοκίνητο, το οποίο δεν έχει καθόλου μπροστά ψυγείο και τέτοια, γιατί βάζανε πράγματα. Το φαίνεται ότι ήταν αποθηκευτικός χώρος, δηλαδή ήταν ένα αυτοκίνητο που μπορούσαμε να το χρησιμοποιήσει σαν αποθηκευτικό χώρο. Ήταν καθαρά διακοσμητικό δηλαδή το ψυγείο και το θέμα design. Αυτές είναι οι αναρτήσεις του, έτσι ήταν οι σούστες. Στο πίσω σημείο, όπως δείχνει το σχέδιο, ναι, υπήρχαν και κάποια αλατήρια που βοηθούσαν προφανώς στην άνεση της εποχής. Δύο θέσεις. Και το αυτοκίνητο ήταν διθέσιμο, ναι. Και εδώ διαπιστώνουμε ότι όλο αυτό όλες αυτές οι λαμαρίνες, όπως φαίνεται εδώ πολύ. Είναι με καρφιά. Ήταν όλες με καρφάκια. Άρα ήταν όλος ο σκελετός έτσι ξύλινος, δηλαδή, όπως είδαμε στο σχέδιο. Είχαμε την ένωση από το σασί, το ξύλινο σκελετό έτσι. Και τα σίδερα, τα μεταλλικά στοιχεία δεξιά και αριστερά. Ήταν όλα καρφωμένα ένα προς ένα μέσα στο σκελετό. Εδώ στο πίσω μέρος τι έχουμε? Εδώ στο πίσω μέρος ήταν τα φτερά και στη μέση έχει εδώ ένα πορτμπαγκάζ. Φαίνονται εδώ πολύ καλά τα φτερά όπως τα φτιάχνει τώρα ο κ. Χρήστος, που κάνουν μια πώς ήταν ο ξύλινος σκελετός, πώς πιανόταν το μέταλλο, πώς καρφωνόταν, το οποίο το κρατάμε ως ήρθη και από μέσα φτιάχνει το ξύλινο σκελετό. Όλο αυτό το πράγμα ήταν φτιαγμένο όλο το σασί του αυτοκίνητου, η καρότσα μάλλον το σασί. Εδώ δείχνει μια μεγάλη λεπτομέρεια που να δούμε πώς δούλευε ο παππούς στο μέταλλο. Του είχε λείψει ένα κομμάτι σίδερο και δείχνουμε ότι το έχει συμπληρώσει και το έχει φτιάξει με μπριτσίνια. Φαίνεται δηλαδή εδώ πέρα πώς έχει κάνει την ένωση με το χέρι του χωρίς να δείχνει καμία. Και από μέσα εδώ, φαίνεται. Ναι, εδώ που το έχει ενώσει. Ναι, που το έχει ενώσει. Αυτά τα κομμάτια μάλιστα ήταν και γαλβανιζέ, γι' αυτό έχουν πάρει τη λιγότερη σκουριά από ό,τι είχαν τα άλλα. Και εδώ βλέπουμε ότι έχει γίνει, και ο κύριος Χρήστος μας έχει κάνει μια καταπληκτική δουλειά. Ναι. Πόσο λεπτή είναι αυτή η δουλειά τώρα να βγάλεις το παλιό ξύλο και να μπορέσεις να ενώσεις το γαλβανιζέ με το σημερινό ξύλο με μικρά καρφάκια. Η προσπάθειά μας είναι να μην πειράξουμε τίποτα από τα ευρήματα. Έτσι, αυτό το αυτοκίνητο θεωρείται έβριμα. Δεν βάφουμε, δεν χτυπάμε τίποτα, δεν αλλάζουμε τίποτα. Να κρατήσει τον αυθεντικό χαρακτήρα όπως ήταν πριν από 112 χρόνια. Το στέλνουμε απλά, το κάνουμε ένα stand ουσιαστικά πάνω στο οποίο μπαίνουν αυτά τα κομμάτια όλα για να δείξουμε πώς ήταν το αυτοκίνητο αυτό. Της Ελλάδος δεν είναι ένα αυτοκίνητο που κάνουμε μία κλασική ανακατασκευή. Θα χρησιμοποιήσουμε όλα τα μέρη τα οποία υπάρχουν και σώζονται μέχρι σήμερα και θα μοντάρουμε όλα τα ευρήματα πάνω στο σασί όπου κατασκεύασε ο Νίκος Θεολόγος πριν από 112 χρόνια. Δεν μιλάμε για ένα απλό αυτοκίνητο, μιλάμε για την ιστορία του αυτοκινήτου της Ελλάδας. Μιλάμε για το σημείο 0 της κατασκευής των αυτοκινήτων στη χώρα μας. Νίκο, πώς αποφάσισες, το βρήκες το αυτοκίνητο, να προχωρήσεις στην ανακατασκευή του, ποιος είναι ο λόγος?
Κοίταξε, θεωρώ ότι το αυτοκίνητο αυτό είναι ένα μνημείο. Είναι ένα μνημείο πολιτισμού, έτσι, το οποίο έχει να κάνει πάρα πολύ με την ιστορία της Ελλάδος. Είναι ένα ιστορικό γεγονός δηλαδή. Και θεωρώ ότι δεν είναι σωστό να υπάρχει, ας πούμε, σε ένα υπόγειο μέσα κρυμμένο και αυτά. Νομίζω ότι αυτό το αυτοκίνητο πρέπει να φτιαχτεί, να προβληθεί, γιατί είναι η ιστορία της Ελλάδος. Είναι πάρα πολύ σημαντικό δηλαδή η χώρα αυτή που ζούμε, η οποία τότε, που πολλοί άνθρωποι δεν ξέρανε καν τι θα πει αυτοκίνητο, η Ελλάδα μπορούσε να φτιάξει αυτοκίνητα. Μπορούσε δηλαδή υπό κάποιες ορισμένες συνθήκες, έτσι συγκεκριμένα, να μπορέσουμε να έχουμε και εμείς εδώ κατασκευή αυτοκινήτων. Να έχει η χώρα μας αυτοκίνητα. Η συναρμολόγηση του πρώτου αυτοκινήτου στην Ελλάδα απαιτεί να έχουμε ανθρώπους με πάθος, γνώση και πολύ μεγάλη εμπειρία. Ο κύριος Χρήστος είναι ο άνθρωπος που θα μπορέσει να μοντάρει, να δώσει μορφή και πάλι στα εξαρτήματα τα οποία έχουν βρεθεί. Και αυτό το οποίο θέλω να ρωτήσω τον κύριο Χρήστο είναι να μας πει ο Νίκος ο Θεολόγος τι ξύλο χρησιμοποίησε για την κατασκευή του αυτοκινήτου. Χρησιμοποίησε καστανιά, την οποία την είχε δουλέψει χειροποίητα και είχε φτιάξει το σκελετό του αυτοκινήτου. Επάνω εκεί σφυρίλατα, εκάρφωσε λαμαρίνα και έφτιαξε πάνω στο σασί το κύριο. Εσείς που είστε πολύ έμπειρος επιπλοποιός, πόσο δύσκολο είναι να μπορέσει να μοντάρεις το ξύλο πάνω στο σασί? Ναι, είναι δύσκολο, έχει δύο μορφίες. Το ξύλο είναι ξύλο και το μέταλλο είναι μέταλλο. Εκεί τα πράγματα μπλέκουν. Δύσκολο πρώτα ότι λείπουν εξαρτήματα από τα ξύλα. Λόγω της φθοράς με τον χρόνο μας λείπανε ξύλα. Κάναμε κάποιοι αυτοσχεδιασμούς, δεν μας βγαίνανε, τα πετάξαμε, φτιάξαμε άλλα, μέχρι να φτάσουμε στο σημείο να συναρμολογήσουμε αυτό το πραγματάκι. Πείτε μας λίγο τη διαδικασία που έχετε ακολουθήσει από το μηδέν για να μπορέσουμε να δώσουμε μορφή και πάλι σε αυτό εδώ το αυτοκίνητο. Κοίταξε, στην αρχή που το είδα κάπου τα χρειάστηκα. Τώρα που έχω μπει στο χορό αρχίζω και χορεύω. Τι να κάνουμε. Ξεκινώντας είχε φτιαχτεί ένα γρήγορο σκαρί και από εκεί σαν οδηγό με τα εξαρτήματα που είχαμε βρει άρχισαμε και στείναμε. Ξυλώναμε το ένα κομμάτι, βάζαμε άλλα ξύλα και συναρμολογούσαμε το καινούργιο αμάξι. Τώρα βρισκόμαστε σε αυτή τη θέση. Έχουμε συναρμολογήσει τα παλιά κομμάτια και θα τα εφαρμόσουμε πάνω στο σκελετό. Είχαν φυσιολογικές φθορές, υπήρχαν πολλά πράγματα. Λαμαρίνες σε ορισμένα σημεία, αν κάνει κοντινό η λήψη, θα μας δείξει ότι έχουν φταθεί που έχουν γίνει όπως είναι το τσιγαρόχαρτο. Ανοίξαμε καινούργιες τρυπίτσες σιγά σιγά και με ένα χτύπημα χτυπάς να σώσεις κάποιο άλλο και ξαφνικά βλέπεις ότι φεύγει ένα κομμάτι από την άλλη μεριά. Πόσο δύσκολο είναι για εσάς, γιατί έχετε πάρα πολύ μεγάλη εμπειρία, δεκαετίες. Ναι. Πόσο δύσκολο είναι ακόμα και για εσάς, γιατί είστε ένας από τους κορυφαίους επιπλοποιούς στην Ελλάδα. Βλέποντας και κάνοντας. Εδώ να κατασκευάσετε το αυτοκίνητο του Νίκου Θεολόγου. Δύσκολο είναι με τα παιδιά μαζί, προσπαθούμε και με την ιστορία, με τα σκίτσα και με τις πραγματικές φωτογραφίες να φτάσουμε σε κάποιο τέλος που να είναι αξιόλογο. Ο κινητήρας στο πρώτο ελληνικό αυτοκίνητο προερχόταν από μοτοσικλέτα. Ο Βασίλης Μακρύς, συλλέκτης παλαιών μοτοσικλετών, θα μας μιλήσει και θα μας αναλύσει περισσότερα για τον κινητήρα που είχε τοποθετηθεί στο πρώτο ελληνικό αυτοκίνητο.
πέρα είναι ένα σασί το οποίο έχει κατασκευάσει ο Νίκος ο Θεολόγος και έχει χρησιμοποιήσει το μηχανουργείο του, το οποίο ήταν και εργοστάσιο αυτοκινήτων, και αυτό μπορούμε να το διαπιστώσουμε από τα πριτσίνια και τους συνδέσμους που υπάρχουν εδώ πέρα, όπως ήταν η τεχνητορροπία της εποχής, χωρίς ηλεκτροκολλήσεις, από τις ενισχύσεις στο πλαίσιο και από τις διάφορες άλλες παρεμβάσεις που γίνανε για να μπορέσει να λειτουργήσει το αυτοκίνητο. Η κατασκευή του συνάδει με αυτά τα οποία μου είχε πει και ο θείος μετά από συζητήσεις που είχαμε κάνει σχετικά με τον εξοπλισμό που είχε στο μηχανουργείο και εργοστάσιο του πατέρας του, ο Θεολόγος ο Νίκος, και πραγματικά τα βλέπουμε όλα αυτά τη στιγμή μπροστά μας. Δηλαδή τα τρυπήματα, τα πριτσίνια. Σε αυτό το συγκεκριμένο αυτοκίνητο, το προσωπικό του αυτοκίνητο, έχει χρησιμοποιηθεί ένας κινητήρας από BSA της εποχής, ένα σασμάν από BSA, το οποίο το βλέπουμε εδώ, και το οποίο σασμάν δίνει την κίνηση μόνο στον πίσω αριστερό τροχό, χωρίς διαχωρισμό. Ο διαχωρισμός τότε δεν υπήρχε, δεν είχε εφευρεθεί ακόμα. Άρα μόνο σε ένα τροχό. Κινείται μόνο ο αριστερός τροχός. Το μπροστινό σύστημα είναι από ένα αυτοκίνητο το οποίο λεγόταν OTA το 1906. Το αγόρασε προφανώς σαν υποκατασκευαστής. Δηλαδή έκανε παραγγελίες από τα μπροστινά συστήματα, γιατί μάλλον τον εμπολεύανε στις κατασκευές τις οποίες έκανε. Οι ρόδες τι είναι? Και οι ρόδες OTA, ξέρεις τότε τα μπελάκια. Με λίγα λόγια δηλαδή έχουμε ένα πάντρεμα σασί, ακριβώς, μοτοσικλέτα, μοτέρ, όπως γίνεται στη σημερινή εποχή. εξαρτήματα από άλλα αυτοκίνητα Και μοτοσικλέτες. Κατά παραγγελία για να μπορέσει να δημιουργήσει το αυτοκίνητο. Νίκο, θα φτιαχτεί το αυτοκίνητο. Ναι. Θα ανακατασκευαστεί στην αρχική του μορφή, στο μέγιστο δυνατό βαθμό. Όσοι θέλουν να το δουν από κοντά, πότε και πού θα μπορούν να το θαυμάσουν? Κοίταξε, εμείς θα κάνουμε μια κατασκευή του αυτοκινήτου, θα κάνουμε και μια κατασκευή του τύπου stand, το οποίο θα μπει μέσα, θα φωτιστεί, θα προβληθεί, και από εκεί και πέρα θα κάνουμε κάποιες επαφές με κάποια ιδρύματα, με κάποιους οργανισμούς, με κάποιους φορείς που έχουν σχέση με τον πολιτισμό, για να μπορέσουμε να μπει κάπου αυτό, να μπορούν να το δουν όλοι, να το περιεργαστούν, να πάρουν τις πληροφορίες τις οποίες θέλουν και να αποκτήσουν και τη γνώση του τι είχε γίνει στην Ελλάδα πριν από 100 τόσα χρόνια. Που νομίζω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό να μάθουν και οι πιτσιρικάδες και οι νέοι και οι πιο παλιοί που δεν ξέρουν και κάποιοι που δεν ξέρουν καν την ύπαρξή του. Έτσι. Που αυτή τη στιγμή, ας πούμε, νομίζω υπάρχει πάρα πολλοί κόσμος που δεν ξέρει καν την ύπαρξη αυτού του αυτοκινήτου. Υπάρχουν πολλοί στην Ελλάδα όπου θέλουν να κατασκευάσουν ένα αυτοκίνητο. Ναι. Από ένα απλό καθημερινό όχημα μέχρι ένα εντυπωσιακό hypercar. Θα ήθελες να τους στείλεις και ένα μήνυμα ή στους νέους που έχουν ένα όραμα να πετύχουν κάτι που μπορεί να φαντάζει τρελό, αλλά κάποιος θα το καταφέρει να αλλάξει την ιστορία του μέλλοντος. Σίγουρα, εγώ πιστεύω ότι οι Έλληνες έχουμε πάρα πολλές δυνατότητες σαν λαός. Τα νέα παιδιά έχουν πολύ μυαλό, πολλές ιδέες. Δεν πρέπει ποτέ να φρενάρουν τις ιδέες τους αυτές, τη φόρα ας πούμε αυτή που βγάζουν. Πρέπει το κράτος να βοηθήσει λίγο, να υπάρχει δίπλα για να μπορέσουν να αναπτύξουν τις ιδέες τους και να τις κάνουν πραγματικότητα. Και νομίζω ότι μπορούμε να πετύχουμε πάρα πολλά πράγματα σαν λαός. Νομίζω ότι δεν πρέπει να σταματάμε. Τα οράματά μας είναι η ζωή μας, είναι το μέλλον μας, το οποίο μπορούμε νομίζω να καταφέρουμε πάρα πολλά πράγματα σαν λαός.
μετά από 2 μήνες ατελείωτες ώρες δουλειάς, εργασίας, το αυτοκίνητο, το πρώτο αυτοκίνητο στην Ελλάδα, σχεδόν ολοκληρώθηκε. Αρχίζει και παίρνει μορφή. Πώς αισθάνεσαι, Νίκο? Είναι πολύ συγκινητικό. Το είχα όραμα, ήθελα να το κάνω και νομίζω ότι έχουμε αρχίσει και καταφέρνουμε να του δίνουμε μια μορφή που μας θυμίζει το πώς είχε φτιαχτεί τότε. Είναι πραγματικά συγκινητικό γιατί πιάνει στα χέρια σου 112 χρόνια ιστορία. Θα το συνεχίσουμε? Θα το συνεχίσουμε. Θα συνεχίσουμε, θα φτάσουμε μέχρι το τέλος. Και μετά θα πάμε στο σύγχρονο. Έτσι. Και μετά στο σύγχρονο.